Κύριε Καρατακλήτη, μπήκαμε στο μήνα των εορτών, στο μήνα των Χριστουγέννων. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα για τις εμπορικές επιχειρήσεις Καστοριάς? Θέλω να τα βλέπουμε με αισιοδοξία. Είναι ένας μήνας χαρμόσυνος, είναι ένας μήνας στον οποίο και για μας είναι ευκαιρία να ξεχάσουμε λίγο τα προβλήματά μας, να διασκεδάσουμε, να ψωνίσουμε από την τοπική αγορά και να σκεφτόμαστε πάντοτε και τα μαγαζιά και την τοπική αγορά της Καστοριάς, είτε αυτά είναι καφετέριες, είτε αυτά είναι εμπορικά καταστήματα, είτε είναι οτιδήποτε που θέλουμε να αγοράσουμε. Ξέρω ότι όλοι έχουμε μία συνήθεια πλέον να μπαίνουμε και στο ίντερνετ, αλλά πρέπει να δούμε την τοπική μας αγορά. Πρέπει να στηρίξουμε τους συνανθρώπους μας, τους συναδέλφους μας, αυτοί που κρατάνε τα φώτα το απόγευμα ανοιχτά και φαίνεται ζωντανή η πόλη μας, το γείτονά μας, τον φίλο μας, το συγγενή μας, που έχουν και αυτοί ένα εμπορικό κατάστημα και θα πρέπει να τους προτιμάμε. Δεν είναι εύκολο, έχουμε κάποιες άλλες συνήθειες αποκτήσει, ειδικά μετά τον κορονοϊό, αλλά νομίζω ότι το οφείλουμε γενικά στην κοινωνία τη μικρή που ζούμε της Καστοριάς για να κρατήσουμε μια υγιή επιχειρηματικότητα. Άρα, εγώ το μήνυμα που θέλω να δώσω είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας, ένα μήνυμα χαράς. Οι γιορτές και τα Χριστούγεννα είναι μια γιορτή η οποία είναι μια γιορτή ανάτασης, μια χαρμόσυνη γιορτή. Έχουμε ένα πολύ πλούσιο εορταστικό πρόγραμμα, περιμένουμε και αρκετό τουρισμό. Ήδη και ο Δήμος και όλοι έχουν ξεκινήσει κάποιες ενέργειες έτσι ώστε να δώσουμε έναν άλλο τόνο. Σε αυτόν τον τόνο θέλουμε να ακολουθήσουμε και εμείς και να στηρίξουμε λίγο περισσότερο την τοπική μας αγορά. Δηλαδή, πρόσκληση προσκαλείται όλους τους Καστοριανούς και όχι μόνο να στηρίξουν την τοπική αγορά. Γιατί τα χρήματα θα μείνουν στην περιοχή. Ουσιαστικά να στηρίξουν τον εαυτό τους. Κανένας δεν θέλει κλειστά καταστήματα, κανένας δεν θέλει στεναχώρια, κανένας δεν θέλει μιζέρια και σε οικονομικό επίπεδο. Άρα, πρώτο μας μέλημα είναι να στηρίξουμε τον ίδιο μας τον εαυτό, τους δικούς μας ανθρώπους, τους συμπολίτες μας που έχουν τα καταστήματά τους στην Καστοριά.